με ιδιαίτερη ικανοποίηση ένα ακόμα αρχαιολογικό μουσείο υπεγράφει σήμερα η ένταξή του στο πρόγραμμα της περιφέρειάς μας και αφορά το Αρχαιολογικό Μουσείο Μεσαράς. Με την ολοκλήρωσή του θα δοθεί άμεσα προς χρήση στους επιχέπτες που έρχονται στην Κρήτη. Παράλληλα με 1 εκατομμύριο για την Γνωσό. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι σήμερα. Βρεθήκαμε εδώ στα γραφεία της Περιφέρειας όπου ο κύριος Περιφερειάρχης υπέγραψε την ένταξη 2 πολύ σημαντικών έργων για την εφορία. Το ένα από αυτά είναι η συνέχιση των εργασιών αποκατάστασης του ανακτόρου της Γνωσού. Και το δεύτερο είναι η ένταξη, η οριστική ένταξη του έργου της μόνιμης έκθεσης του Αρχαιολογικού Μουσείου Μεσαράς. Ένα έργο για το οποίο η εφορία έχει καταβάλει πολύ μεγάλη προσπάθεια εδώ και πάρα πολλά χρόνια και επιτέλους έχει μια ευτυχή κατάληξη. Και με τα έργα αυτά δίνεται μια σημαντική βοήθεια στις αρχαιολογικές υπηρεσίες που θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Συριακάκη και τους συναδέλφους της για τη συνεργασία που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί χωρίς τη συνεργασία και τη συνέργεια δεν θα μπορούσαμε σήμερα να είμαστε στην ευχάριστη θέση να εντάσσονται αυτά τα έργα. Το έργο αποκατάστασης του ανακτόρου της Γνωσού προβλέπει εργασίες αποκατάστασης στην λεγόμενη αίθουσα του διαμερίσματος του Βασιλέως, επίσης ένα τμήμα του Μινωικού Δρόμου και κάποιες εργασίες βελτιωτικές στο χώρο της πρώτης κατοικίας του Εύας της Βιλαριάδνη. Μετά το Αρχαιολογικό Μουσείο Χανίων και το Αρχαιολογικό Μουσείο στον Άγιο Νικόλαο, ολοκληρώναμε τον κύκλο των μουσείων σε αυτή την προγραμματική περίοδο στην Κρήτη. Έργα ιδιαίτερα σημαντικά για την αναβάθμιση του πολιτισμού και του πολιτιστικού αποθέματος του νησιού μας, που θα δώσει μόνο σημαντικά ωφέλη στην τοπική κοινωνία και οικονομία. Το Αρχαιολογικό Μουσείο Μεσαράς χρηματοδοτείται η μόνιμη έκθεση με 2.400.000 ευρώ. Με τα χρήματα αυτά θα ολοκληρωθούν οι εκθεσιακοί χώροι, θα υλοποιηθεί η έκθεση έτσι όπως σχεδιάστηκε και κρίθηκε και με μια συμπληρωματική χρηματοδότηση 290.000 ευρώ από το πρόγραμμα RISC-CRIT θα υλοποιηθούν και οι σχεδιασμοί της εφορίας για τα διαδραστικά προγράμματα του Μουσείου και τις ψηφιακές εφαρμογές που προβλέπονται από τη μελέτη του. Έτσι ουσιαστικά η συνολική πίστοση θα ανέλθει στα 2.700.000 ευρώ και με τα χρήματα αυτά ευελπιστούμε ότι το Μουσείο θα είναι πλήρως λειτουργικό, θα παραδοθεί σε χρήση μόλις ολοκληρωθούν οι εργασίες. Αισθάνομαι την υποχρέωση να ευχαριστήσω θερμά καταρχήν την Περιφέρεια Κρήτης η οποία μόνιμα μας συμπαραστέκεται στις προσπάθειές μας, τις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού που μας υποστήριξαν στην προετοιμασία όλων αυτών των μελετών και των φακέλων της ένταξης και φυσικά τους συναδέλφους μου, τους συνεργάτες μου στην εφορία οι οποίοι εργάστηκαν όλο αυτό το διάστημα για να καταστεί δυνατή η σημερινή υπογραφή των 2 αποφάσεων ένταξης των 2 αυτών μεγάλων έργων.